Ενδιάμεση εργασία με θέμα αξιολόγηση της επίδρασης της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση. Πρόοδος ή απειλή για τον άνθρωπο? Η εργασία χωρίζεται σε 5 μέρη. Μέρος Α. Επιλογή θέματος έρευνας. Μέρος Β. Μελέτη βιβλιογραφίας. Μέρος Γ. Θεωρητικό υπόβαθρο. Μέρος Δ. Ερευνητικά ερωτήματα. Μέρος Ε. Περίληψη. Πρώτο μέρος. Η αξιολόγηση της επίδρασης της τεχνητής νοημοσύνης στην τριτοβάθμια κυρίως εκπαίδευση, ανά το παγκόσμιο, προβάλλει ως ένα θέμα, που ιδιαίτερα τα τελευταία 5 χρόνια, μετά την πανδημία του COVID-19, χρήζει συνεχούς παρακολούθησης και έρευνας. Με μια σύντομη βιβλιογραφική επισκόπηση διαπιστώνεται ότι η βιβλιογραφία των τελευταίων χρόνων δεν καλύπτει επαρκώς το θέμα και επομένως χρήζει περαιτέρω έρευνας. Επιπλέον μέσα από την έρευνα, αναμένεται να διασαφινιστεί κατά πόσο, πέραν των θετικών επιδράσεων, υπάρχει ή μπορεί να υπάρξει μια ενιαία δεοντολογία και ένας ενιαίος κώδικας ηθικής σε παγκόσμια κλίμακα, όσον αφορά την ηθική προσέγγιση στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης και να διαφανούν τα βήματα που χρειάζεται να γίνουν προς κάθε κατεύθυνση. Έτσι θα υιοθετηθούν οι εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση σε ακόμη πιο ευρεία κλίμακα χωρίς ενδιασμούς ή επιφυλάξεις και να βοηθηθεί ολόκληρη η εκπαιδευτική αλλά και ερευνητική κοινότητα. Τα ερωτήματα αναμένεται να απαντηθούν μέσα από δευτερογενή έρευνα με συλλογή και ανάλυση στατιστικών στοιχείων, δεδομένων, παραδείγματα εφαρμογών σε διάφορες χώρες και άλλα. Μελέτη βιβλιογραφίας. Στην ερευνητική αυτή μελέτη εντοπίζονται, όπως καταγράφονται στη βιβλιογραφία, τόσο τα ωφέλη όσο και οι απειλές από τις εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση, καθώς και η επιτακτική αναγκαιότητα για ηθική και κριτική προσέγγιση των ζητημάτων αυτών. Η πρόταση στηρίζεται σε δευτερογενή έρευνα, με άρθρα των τελευταίων 5 χρόνων, με ψηλό αριθμό αναφορών και που εξετάζουν εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης ανά το παγκόσμιο. Η αύξηση των δημοσιεύσεων το 2021-2022 αγγίζει 2 και 3 φορές τον αριθμό των προηγούμενων ετών, όπως φαίνεται και στο διπλανό γράφημα. Επιπλέον φαίνεται ότι η τάση για μελέτη στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης μετατοπίζεται από τη ΣΥΠΑ στην Κίνα. Σύμφωνα με τον Eiga-Lam, παραδείγματα εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση συναντώνται ολοένα και περισσότερο με κυριότερα τη ρομποτική αυτοματοποίηση διαδικασιών, τα έξυπνα ρομπότ, την εξατομικευμένη και προσαρμοστική μάθηση, την έξυπνη πανεπιστημίου πόλη, την αξιολόγηση δασκάλων και άλλα. Τα ωφέλη που προκύπτουν είναι πολλά, καθώς προσφέρεται στους φοιτητές εξατομικευμένη υποστήριξη και ανατροφοδότηση και η διαδικασία της εκπαίδευσης γίνεται πιο αποτελεσματική. Επίσης οι εκπαιδευόμενοι αναπτύσσουν τις δεξιότητες της συνεργατικής μάθησης, καθώς τα συστήματα αυτά προσφέρουν ένα προσβάσιμο περιβάλλον έρευνας. Σε άρθρο του 2021, αναφέρεται πως συστήματα εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης υιοθετούνται από την πλειονότητα των πανεπιστημίων, ιδίως στις ΗΠΑ, καθώς αναγνωρίζουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη και η ML είναι αναπόφευκτα πλέον άμεσα συνυφασμένα με την εκπαίδευση, ιδιαίτερα την τριτοβάθμια και σχετίζονται άμεσα με την προοδευτική ανάπτυξη του κόσμου, αλλά και μια ιδιαίτερα διαδραστική και ευχάριστη εμπειρία για τους φοιτητές. Ταυτόχρονα, σύμφωνα με μελέτες στην Ταϊβάν, αυτά τα συστήματα και οι εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης βοηθούν και τους καθηγητές ή υπεύθυνους στη χάραξη πολιτικής στη λήψη αποφάσεων. Για παράδειγμα, υπάρχουν εφαρμογές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τους εκπαιδευτικούς της τάξης για να ενισχυθούν οι επιδόσεις των εκπαιδευομένων, καθώς και τα κίνητρα τους, ή ακόμη εφαρμογές μέσω των οποίων η τεχνητή νοημοσύνη παίρνει το ρόλο του εκπαιδευτή και παρατηρεί και αναλύει τις επιδόσεις και την πρόοδο των εκπαιδευομένων, προσφέροντας ενίσχυση όπου και όταν χρειάζεται. Εντούτοις, τίθενται σοβαροί προβληματισμοί για τους πιθανούς κινδύνους που ελοχεύουν σε διάφορα περιβάλλοντα μάθησης και διδασκαλίας, και επομένως καθίσταται επιτακτική η ανάγκη για περαιτέρω διερεύνηση των ηθικών και εκπαιδευτικών προσεγγίσεων στην εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης. Όπως διαπιστώνεται, υπάρχουν κάποια θεωρητικά πλαίσια που διερευνούν την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης, ωστόσο δεν έχει υιοθετηθεί μια ενιαία γραμμή για την ηθική και τη δεοντολογία που πρέπει να ακολουθείται στον τομέα AI&D. Έστω και αν η εκπαίδευση έχει ψηφιοποιηθεί σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό,
υποβόσκει ο κίνδυνος για τη διαρροή και την μη σωστή διαχείριση των προσωπικών δεδομένων των ανθρώπων. Θεωρητικό υπόβαθρο. Τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Ο όρος τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι νέος. Εντοπίζεται από πολύ παλιά, όταν το 1956 ο Μακόρθι, ο οποίος ακολούθησε το έργο του Τούριν, περιέγραψε την ύπαρξη ευφυούς συλλογισμού και σκέψης που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε ευφυείς μηχανές. Ένας πιο πρόσφατος ορισμός της τεχνητής νοημοσύνης αναφέρεται στα υπολογιστικά συστήματα που είναι σε θέση να εμπλέκονται σε ανθρώπινες διαδικασίες όπως η μάθηση, η προσαρμογή, η σύνθεση, η αυτοδιόρθωση και η χρήση δεδομένων για πολύπλοκες εργασίες επεξεργασίας. Η κατανόηση της δύναμης που έχει σε εκπαιδευτικά πλαίσια το AIND κρύβει σκοτεινά σημεία που χρήζουν βελτίωσης. Ένα από αυτά είναι η πρόκληση να καταφέρουν να αποδίδουν ανθρώπινες συμπεριφορές όπως χιούμορ, ηρωνία, σαρκασμό, ενθουσιασμό και άλλα. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα του ρομπότ της Microsoft Tay, η ζωή του οποίου κράτησε για μόλις 16 ώρες και η Microsoft αναγκάστηκε να το αποσύρει. Αξιόλογα αποτελέσματα στην εκπαίδευση. Με τη μηχανική μάθηση, machine learning, προωθείται η ανακάλυψη της γνώσης, καθώς γίνεται επεξεργασία από ένα σύνολο δεδομένων και έτσι παράγεται καινούρια γνώση. Για παράδειγμα, η μηχανική μάθηση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για μια πιο αντικειμενική και γρήγορη βαθμολόγηση των φοιτητών, να βοηθήσει στη διαμόρφωση μιας μορφής διδασκαλίας και μιας καλύτερης κατανόησης του μαθήματος από τους φοιτητές. Όσον αφορά το deep learning, τα πράγματα γίνονται κάπως πιο πολύπλοκα, καθώς με ειδικά μοντέλα, τα νευρονικά δίκτυα, η εκμάθηση δομείται σε στρώματα που εξαρτάται το ένα από το άλλο και παρέχουν μια ακόμη πιο εξελιγμένη μάθηση. Αναλυτική μάθηση, Learning Analytics. Πρόκειται για μια εκπαιδευτική μέθοδο που προσαρμόζεται στις ατομικές ανάγκες του μαθητή, ώστε να προβλέψει τις ικανότητες ή τις αδυναμίες των φοιτητών και να δράσει ανάλογα, παρέχοντας την κατάλληλη βοήθεια. Με την εξόρυξη δεδομένων, data mining, οι φοιτητές μπορούν να έχουν εξατομικευμένη μάθηση και οι εκπαιδευτικοί να προσαρμόζουν το περιεχόμενο της διδασκαλίας τους ανάλογα με τα ενδιαφέροντα των φοιτητών και να βελτιώσουν τα προγράμματα σπουδών τους. Chatbots. Ποια είναι τα θετικά τους? Διευκόλυνση της μάθησης με γρήγορη πρόσβαση στην πληροφορία, βασικές γνώσεις χωρίς μεγάλη προσπάθεια και βελτίωση των ευκαιριών μάθησης. Αρνητικά. Επηρεάζουν αρνητικά τις δεξιότητες ανεξάρτητης σκέψης και γλωσσικής έκφρασης. Επίσης, με τη χρήση τους, υπάρχει ο κίνδυνος για μη αντικειμενική πηγή πληροφοριών. Ενιαία δεοντολογία και ηθική προσέγγιση του θέματος σε παγκόσμια κλίμακα. Λίγα προγράμματα τα τελευταία χρόνια άρχισαν να προσεγγίζουν το θέμα, ωστόσο επισημαίνεται η ανάγκη για περαιτέρω ενέργειες ως προς την υιοθέτηση μιας ενιαίας γραμμής. Τέτοια προγράμματα είναι: 1. Οι κατευθυντήριες γραμμές δεοντολογίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για αξιόπιστη τεχνητή νοημοσύνη. Και 2. Το επικείμενο εγχειρίδιο της UNESCO AISALC για την τεχνητή νοημοσύνη στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Τα κυριότερα ζητήματα που πρέπει να διασφαλιστούν για το θέμα είναι: 1. Απόρριτο και ασφάλεια δεδομένων. 2. Μεροληψία και διακρίσεις. 3. Λογοκλοπή και ακαδημαϊκή ακεραιότητα. Και 4. Σχέση δασκάλου-μαθητή. Για την απάντηση του κυρίως ερωτήματος κρίνεται σκόπιμο και επιδιώκεται να απαντηθούν και κάποια επιμέρους ερωτήματα, όπως: εφόσον η τεχνητή νοημοσύνη εφαρμόζεται στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, μπορεί όντως να βελτιώσει την ποιότητα της εκπαίδευσης? Αν η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά στην βελτίωση της ποιότητας της εκπαίδευσης, πώς μπορούμε να μετρήσουμε την επίδραση της τεχνητής νοημοσύνης στην απόδοση και εκπαίδευση των φοιτητών? Όταν ενσωματώνεται η τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαιδευτική διαδικασία, ποιες είναι οι σημαντικότερες προκλήσεις που έχει να αντιμετωπίσει? Ποιες είναι οι ηθικές πτυχές που πρέπει να εξεταστούν κατά την υιοθέτηση της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση? Τέλος, η παρουσίαση της πρότασης κλείνει με μια σύντομη περίληψη. Η παρούσα μελέτη αφορά την αξιολόγηση της επίδρασης των εφαρμογών της τεχνητής νοημοσύνης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση στο παγκόσμιο. Αναλύει σύντομα τον ορισμό της τεχνητής νοημοσύνης και δίνει παραδείγματα εφαρμογών των τελευταίων χρόνων. Κατόπιν, παρουσιάζει τους τρόπους με τους οποίους ωφελεί φοιτητές και εκπαιδευτικούς,
εστιάζοντας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ταυτόχρονα, αναδεικνύει και τονίζει την ανάγκη για επέκταση της έρευνας στο θέμα μιας ενιαίας ηθικής και κριτικής προσέγγισης των εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης στον εκπαιδευτικό κόσμο. Σκοπός της παρούσας εργασίας είναι να προβληθεί ο αντίκτυπος της χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαιδευτική διαδικασία. Να παρουσιαστούν οι προβληματισμοί και οι ενδιασμοί όπως καταγράφονται στην βιβλιογραφία για τις εφαρμογές σε διάφορα περιβάλλοντα μάθησης και διδασκαλίας, τόσο για τους εκπαιδευόμενους όσο και για τους εκπαιδευτικούς και το πώς θα μπορούσαν αυτοί να ξεπεραστούν, ώστε να επωφεληθεί ο εκπαιδευτικός κόσμος από τα πλεονεκτήματα της χρήσης των εφαρμογών, χωρίς να κινδυνεύει ή να φοβάται για την ασφάλεια και τη διαρροή των προσωπικών του δεδομένων. Για την εξαγωγή συμπερασμάτων αντλήθηκαν δεδομένα από ανασκόπηση και ανάλυση βιβλιογραφίας, όπως αυτή παρουσιάζεται τα τελευταία 5 χρόνια. Αυτή η ερευνητική πρόταση χρησιμεύει ως κίνητρο για τον ερευνητικό κλάδο, αλλά και για τον εκπαιδευτικό κόσμο, να γνωρίσει εις βάθος, να μελετήσει και να εξελίξει τον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση. Στοχεύει να αναδείξει τη σημασία, αλλά και τους κινδύνους από τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση και να δώσει έμφαση στην ανάγκη για προσαρμογή σε αυτή τη νέα πρόκληση. Βιβλιογραφικές πηγές. Ευχαριστώ.